Hey guys, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο από το κανάλι Nikos501. Ξαναπαίζουμε Fortnite, γιατί έτσι απλώς ρε εσύ, απλώς μ' αρέσει λίγο το παραπάνω το Fortnite. Έχω αδυναμία. Λοιπόν, να σας ενημερώσω να κάνετε ένα like, άμα σας αρέσει το βίντεο, να κάνετε ένα subscribe και όλα good. Λοιπόν, αυτή τη φορά, ξέρετε τι θα ήθελα. Βασικά όχι τι θα ήθελα, εγώ μόνος μου θα κατεβάματα ώστε να το κάνω editing το βίντεο, τι θέλω να βάζω, τι θέλω να βγάζω. Δεν θα βγάζω πάρα πολλά, μόνο όταν κλείνω και αρχίζω το βίντεο, μόνο τότε μάλλον θα βάλω. Θα βάλω κάποια άλλα πράγματα και θα έχω και πιο καλούς τίτλους, θα έχω και εικόνα κανονικά από εκεί και όλα good αυτό το θέμα. Ειδικά για κάποιο λόγο, το πρώτο μας βίντεο που ανέβασα το πρωί έχει πάει πολύ καλά. Τώρα, πολύ καλά, απλώς 4 προβολές έχει πάρει που μέσα σε μισή ώρα. Βρω ποιος το έχει δει, όποιος το δει, respect από μένα, GG, μένα. Και ως πάμε, πέφτουμε εδώ. Λοιπόν, να σας εξηγήσω λίγο για μένα πώς είναι όλο αυτό το θέμα. Εδώ πέρα που πέφτουμε, σε αυτήν εδώ την πόλη, λέγε, εγώ την ονομάζω Downtown Manhattan. Το Manhattan είναι αυτό εκεί. Αυτό είναι το Downtown, αυτό είναι το Manhattan. Ναι. Και αυτό εκεί, κάτσε που το. Times Square είναι από εδώ. Εδώ, αυτό εδώ είναι Times Square. Και ναι, όλα πάνε καλά. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε δυναμικά. Πάμε δυναμικά όπως πριν. Ελπίζουμε αυτή τη φορά να πάρουμε το αίμα μας πίσω και να βγούμε πρώτοι, ας το ελπίσουμε. Please, μακάρι, γιατί αυτό πόνεσε με αυτό που τράβηξα. Δεύτερη στο... Πώς κάποιες ομάδες βάζουν γκολ στο 90, ο άλλος έβαλε γκολ στο 90 και με σκότωσα με headshot μακριά, όχι με headshot, με sniper με σκότωσα πολύ μακριά. Ο τύπος το πήρε κιόλας εκείνον, έβλεπα και το reset, το πήρε εκείνη την ημέρα, εκείνη τη φορά, και ο τύπος, μη μου πεις, ναι, το ωραίο G όπλο, GG, τέλεια. Θα προσέχω για να μην περάσουν και τα 10 λεπτά, γιατί ξέρετε έχω ένα νέο πρόβλημα με τα 10 λεπτά. 10 λεπτά και ένα δευτερόλεπτο να είναι, μου έχει ακυρώσει όλο το βίντεο. Sorry. Λοιπόν, παίρνουμε αυτό. Αν μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια ποιο είναι το αγαπημένο σας τραγούδι από τη Eurovision. Εμένα μου άρεσαν αρκετά πολλά, ας το πω έτσι. Όχι! Και λοιπόν guys, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα follow. Τα λέμε αύριο. Δεν το πιστεύω ρε εσείς ότι έγινε αυτό. Δεν γίνεται ρε εσύ. Παναγία μου. Γιατί. Το ξέρω ότι τραβάω, απλώς έχω ξενερώσει φούλμα ότι έχει γίνει τώρα. Με κοροϊδεύει τον. Λοιπόν, στην ουσία τι είχε γίνει. Αυτά εδώ, κάποια από κάτω, θα σας δείξω λίγο εγώ τι έχω και θα σας μιλάω. Λοιπόν, από κάτω έχω, βασικά αυτό εδώ το skin μου το έχει κάνει δώρο ένας φίλος GG, ο οποίος ίσως και να πει 1, 2, 3, GG, έτσι λέμε, λοιπόν. Τι είχε γίνει. Αυτά τα κτίρια έχουν fall damage άμα πέσεις, ok. Αυτό εδώ σημαίνει ότι σε περίπτωση που εγώ πέσω θα πεθάνω κατευθείαν. Έτσι που λέτε που είμαι εγώ, όταν ανέβηνα αυτό το πράγμα εκεί πέρα, το είχα δει κι εγώ, δούλευε κανονικά το jetpack μου. Το jetpack, κάπως έτσι λέγεται. Δούλευε κανονικό, άρα αυτό σημαίνει ότι θα είχε τελειώσει όλη του ενέργεια μέχρι να κάνει. Οκ. Αφού πέφτω εγώ, είμαι εκεί πέρα και εγώ από συνήθεια πατάω αυτό και χοροπηδάω μετά. Έτσι κάνω συνέχεια εγώ. Το κάνω μία, αυτό τρέχει, βλέπω ότι δεν γίνεται να σταματήσει, λέω ωραία.
όχι, μπορούσε να σταματήσει. Λέω, ωραία, ας πέσω εγώ και να δουλεύει το jetpack. Αλλά εγώ μετά θυμήθηκα ότι το jetpack δεν είχε πλέον καύσιμα. Γι' αυτό λέω, όχ, και τελευταία στιγμή χοροπήδηξα και έτσι πέθανα. Ναι. Να κάνετε ένα follow, ένα like αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και 1, 2, 3 στον κολλητό μου. GG! Άντε bye!